εξασφάλιση σύγχρονου ψηφιακού εξοπλισμού σε όλα τα δημόσια σχολεία έχει αρχίσει να μετασχηματίζει τον τρόπο με τον οποίο διεξάγεται η διδασκαλία και η μάθηση, προσφέροντας πολλαπλά ωφέλη. Η μαθησιακή διαδικασία καθίσταται πιο ελκυστική και διαδραστική, καθώς εμπλουτίζεται με σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία και πολυμές. Μέσω της αξιοποίησης ψηφιακών τεχνολογιών προωθείται η ενεργό συμμετοχή των μαθητών και μαθητριών, η συνεργατικότητα και η ομαδικότητα. Επιπρόσθετα, ενισχύεται η διαφοροποίηση και η εξατομικευμένη μάθηση, μιας και διευκολύνεται η προσαρμογή της διδασκαλίας στις ιδιαίτερες ανάγκες του κάθε μαθητή και μαθήτριας. Και είναι νωρίς για πλήρη αποτίμηση, τα πρώτα αποτελέσματα δείχνουν ότι η επένδυση στο ψηφιακό εξοπλισμό και τις υποδομές έχει αρχίσει να παράγει θετικούς καρπούς, ενισχύοντας τη διδασκαλία και τη μάθηση, την καινοτομία και την προετοιμασία των μαθητών και των μαθητριών για το μέλλον. Για τη μείωση των εκπαιδευτικών ανισοτήτων, το Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας χρηματοδοτεί την επιχορήγηση για αγορά ηλεκτρονικού υπολογιστή για μαθητές και μαθήτριες από χαμηλό κοινωνικό-οικονομικό υπόβαθρο. Συγκεκριμένα, τα μέτρα στήριξης είναι η εφάπαξ επιχορήγηση του ποσού των 200 ευρώ ανά μαθητή-μαθήτρια της Τρίτης Δημοτικού για αγορά ηλεκτρονικού υπολογιστή τύπου ταμπλέτας και 400 ευρώ ανά μαθητή-μαθήτρια της Δευτέρας Γυμνασίου για αγορά φορητού ηλεκτρονικού υπολογιστή στη βάση κοινωνικο-οικονομικών κριτηρίων. Ως εκ τούτου, στην αρχή της τρέχουσας σχολικής χρονιάς, οι δικαιούχοι και οι δαιμόνες, οι οποίοι λαμβάνουν επίδομα τέκνου, αιτήθηκαν και έλαβαν τη σχετική επιχορήγηση μέσω του συγκεκριμένου έργου. Στο πλαίσιο της μεταρρύθμισης για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της εκπαίδευσης, το Υπουργείο Παιδείας έχει προκηρύξει διαγωνισμό με αντικείμενο την αγορά υπηρεσιών από εμπειρογνώμονες για τον εμπλουτισμό των αναλυτικών προγραμμάτων με ψηφιακές δεξιότητες και δεξιότητες που σχετίζονται με τους τομείς STEM. Στο πλαίσιο της ίδιας σύμβασης θα υλοποιηθεί και η δράση της επαγγελματικής επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών. Η επιμόρφωση θα επικεντρωθεί σε θέματα ενσωμάτωσης και αξιοποίησης ψηφιακών τεχνολογιών στη διδασκαλία και τη μάθηση, καθώς και μεθοδολογικών προσεγγίσεων και μεθόδων αξιολόγησης. Επίσης, θα παρουσιαστεί το υλικό που θα αναπτυχθεί στο πλαίσιο της σχετικής σύμβασης και αφορά στην ενσωμάτωση ψηφιακών δεξιοτήτων σε διάφορα γνωστικά αντικείμενα όλων των βαθμίδων στη βάση του ευρωπαϊκού πλαισίου για την ψηφιακή ικανότητα. Το Δημοτικό Σχολείο Ορούντας έχει επωφεληθεί ποικιλοτρόπως από την αναβάθμιση του ψηφιακού εξοπλισμού. Έχουμε παραλάβει σημαντικό εξοπλισμό για να δημιουργήσουμε τη σεμνή πρότυπη ψηφιακή αίθουσά μας. Συγκεκριμένα, το σχολείο μας έχει εξοπλιστεί με 5 φορητούς υπολογιστές, ένα βιντεοπροβολέα με Wi-Fi, κάμερα 4K με βάση, μικρόφωνα, μεγάφωνα USB, καθώς και μετατροπής HDMI σε VGA για συμβατότητα με υπάρχοντα συστήματα. Η εισαγωγή του νέου ψηφιακού εξοπλισμού έχει φέρει θετικές αλλαγές στη μαθησιακή διαδικασία. Δεδομένης της ιδιαιτερότητας του σχολείου μας, όπου διαφοροποιημένη ταυτόχρονη διδασκαλία μαθητών και μαθητριών διαφορετικών τάξεων, αναγκών και ενδιαφερόντων είναι απαιτητική, τα νέα αυτά εργαλεία μας επιτρέπουν να προσαρμόζουμε το μάθημα πιο αποτελεσματικά. Τα παιδιά είναι πιο ενεργά μέσα στην τάξη, δείχνουν ενθουσιασμό, ειδικά όταν αξιοποιούν για έρευνα τους φορητούς υπολογιστές ή όταν λαμβάνουν μέρος σε παιχνίδια και διερευνήσεις που προβάλλονται για τη συμμετοχή όλων μέσω του βιντεοπροβολέα. Οι εκπαιδευτικοί μπορούμε να προσαρμόσουμε το μάθημα με πιο διαδραστικούς τρόπους. Αυτό ενισχύει και την κατανόηση, αλλά και το ενδιαφέρον των παιδιών μας. Βέβαια, είναι νωρίς ακόμα για τελικές εκτιμήσεις, αλλά σίγουρα η τεχνολογία βοηθά να γίνουν τα μαθήματα πιο ζωντανά, πιο μαθητοκεντρικά, με έμφαση στο πώς μαθαίνω. Στο Δημοτικό Σχολείο Ορούντας, ως μικρό διδάσκαλο σχολείο της Υπέθρου, το βλέπουμε και ως ευκαιρία να φέρουμε το έξω μέσα στο σχολείο, όπως παρουσιάσεις, σύνδεση με άλλα σχολεία, εκπαιδευτικά βίντεο ή εφαρμογές και λογισμικά. Βοηθά και στην ενίσχυση της συνεργασίας και του διαλόγου μέσα στην τάξη. Σήμερα οι μαθητές και οι μαθήτριες των μεγαλύτερων τάξεων είναι σε θέση να ετοιμάζουν απλές εργασίες σε PowerPoint και Word documents, να ενσωματώνουν φωτογραφίες, ήχο και βίντεο, καθώς και να αναφέρουν σωστά τις πηγές τους, ενισχύοντας έτσι τις ψηφιακές τους δεξιότητες. Όλες οι εκπαιδευτικοί συμμετέχουμε ενεργά σε επιμορφώσεις εκπαίδευσης ψηφιακών δεξιοτήτων, ακόμα και στον ελεύθερο μας χρόνο. Στόχος μας είναι όλα τα παιδιά να αποκτήσουν τις βασικές δεξιότητες και γι' αυτό και αξιοποιούμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας την πληθώρα εγκεκριμένο από το Υπουργείο Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας λογισμικών και πλατφόρμων. Θεωρώ ότι ο ρόλος του Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας είναι καθοριστικός
στη ψηφιακή μετάβαση του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Μέσα από το σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας έγινε εφικτή προμήθεια σύγχρονου εξοπλισμού στα σχολεία, όπως και η δημιουργία των πρότυπων ψηφιακών αιθουσών, που σε ένα μικρό σχολείο όπως το δικό μας κάνουν πραγματικά τη διαφορά. Είναι και η φιλοσοφία που φέρνει μαζί του, να ετοιμάσουμε τα παιδιά μας για το ψηφιακό κόσμο που ήδη ζουν. Άρα θα έλεγα ότι λειτουργεί ως καταλύτης για μια ουσιαστική αλλαγή στην εκπαίδευση. Γίνεται αξιοποίηση των δυνατοτήτων που προσφέρονται με ποικίλους τρόπους. Για εμάς τους εκπαιδευτικούς υπάρχει διαδραστικό υλικό και πολυμέσα. Η χρήση των βίντεο, διαδραστικών παρουσιάσεων, παιχνιδιών και προσομοιώσεων μπορούν να εμπλουτίσουν τη διδασκαλία και να κάνουν το μάθημα πιο ελκυστικό. Για τους μαθητές αναπτύσσεται η συγκέντρωση τους και η μάθηση γίνεται πιο ενδιαφέρουσα για τα παιδιά, μιας και υπάρχει και άμεση ανατροφοδότηση για το αν το έκαναν σωστά ή λάθος. Σίγουρα, οι ηλεκτρονικές τάξεις δεν αντικαθιστούν τη διαζώσιμη διδασκαλία, αλλά την εμπλουτίζουν, προσφέροντας νέες μεθόδους που κάνουν τη μάθηση πιο ευέλικτη, διαδραστική και προσαρμοσμένη στις ανάγκες κάθε μαθητή. Η δυνατότητα δημιουργίας ηλεκτρονικών τάξεων έχει σίγουρα επιφέρει θετικές αλλαγές στην εκπαίδευση, προσφέροντας νέες δυνατότητες. Από πλευράς μας, οι εκπαιδευτικοί, έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε νέο πολυμεσικό υλικό, να εξατομικεύσουμε τη διδασκαλία απέναντι στις ατομικές ανάγκες των παιδιών, καθώς επίσης και να έχουμε μια άμεση ανατροφοδότηση στην προσπάθεια του κάθε παιδιού προσωπικά. Οι μαθητές, από την πλευρά τους, αρχικά έχουν την ευκαιρία να εργαστούν σε ένα ενδιαφέρον και ελκυστικό περιβάλλον για αυτούς, παράλληλα έχουν τη δυνατότητα για εύκολη και γρήγορη πρόσβαση σε πληροφορίες, καθώς και την ευκαιρία να εργαστούν εξατομικευμένα ή και σε ζευγάρια, γεγονός που δρά θετικά ως κίνητρο στη μαθησιακή διαδικασία. Η αναβάθμιση του ψηφιακού εξοπλισμού στο σχολείο μας έχει επιφέρει αρκετές θετικές αλλαγές στη διδασκαλία μας. Κυρίως έχει βοηθήσει στη μεγιστοποίηση του εκπαιδευτικού χρόνου των παιδιών. Το σχολείο μας, λόγω του μικρού αριθμού των παιδιών, λειτουργεί με συμπλέγματα τάξεων, γεγονός που σημαίνει ότι τα παιδιά έχουν καθημερινά αρκετά λεπτά σιωπηρής εργασίας, στην οποία εργάζονται αυτόνομα. Η δυνατότητα πρόσβασης στον ηλεκτρονικό υπολογιστή εκείνη την ώρα παρέχει στις εκπαιδευτικούς τη δυνατότητα να έχουν προγραμματισμένα τα επόμενα βήματα της εργασίας τους και στα παιδιά τη δυνατότητα επίλυσης ασκήσεων, εμπέδωσης ή αναζήτησης βασικών πληροφοριών για το μάθημα. Οι δραστηριότητες αυτές βοηθούν στην ανάπτυξη της αυτενέργειας και της αυτοπεποίθησης των παιδιών, αφού μπορούν να εργαστούν αυτόνομα, αλλά και να έχουν άμεση εικόνα και ανατροφοδότηση για την ποιότητα των εργασιών τους. Βλέπουμε τη στροφή προς την ψηφιακή εκπαίδευση ως μια θετική και απαραίτητη εξέλιξη στα σχολεία μας. Η ψηφιακή εκπαίδευση ανοίγει νέους δρόμους στη μάθηση, κάνοντας το μάθημα πιο σύγχρονο και προσιτό. Ως σύνδεσμος γονέων, στηρίζουμε αυτή τη μετάβαση, εξασφαλίζοντας παράλληλα ότι κανένα παιδί δεν μένει πίσω σε αυτή τη νέα εποχή. Πιστεύουμε πως τα ψηφιακά εργαλεία δίνουν στα παιδιά μας σημαντικά εφόδια για το μέλλον. Είναι πολύ σημαντικό που η Ευρωπαϊκή Ένωση επενδύει στην παιδεία και στις ψηφιακές δεξιότητες, δείχνοντας έμπρακτα ότι πιστεύει στο μέλλον των παιδιών μας.